Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να παίξετε έκτες στον δρόμο αρμονικό μινόρε. Και συγκεκριμένα εδώ θα παίξουμε τον δρόμο ντο αρμονικό μινόρε. Ξεκινάμε λοιπόν η νότα ντο και θα παίξουμε την τρίτη μας πάνω. Δηλαδή θα είναι η νότα μη ύφεση πιο μπάσα και η νότα ντο πιο ψηλά για να βγουν οι έκτες. Οι έκτες, επειδή έχουν μεγάλο διάστημα, τις παίζουμε με πρώτο και τέταρτο δάχτυλο. Πάμε. Μη ύφεση ντο. Πρώτη έκτη. Η δεύτερη είναι φα με ρε. Η τρίτη είναι σολ με μη ύφεση. Η τέταρτη είναι λα ύφεση με φα. Η διαφορά εδώ είναι με το φυσικό μινόρε, ότι εδώ έχουμε σι φυσικό ενώ στο φυσικό μινόρε έχουμε σι ύφεση. Άρα έχουμε σι σολ. Μετά έχουμε ντο με λα ύφεση. Μετά έχουμε ρε με σι φυσικό και μετά έχουμε μη ύφεση με ντο για να κλείσουμε την οκτάβα. Και πάμε τώρα πίσω, σι με ρε. Μετά έχουμε λα ύφεση με ντο. Μετά το λα ύφεση είναι το σολ μαζί με το μη ύφεση. Μετά έχουμε το φα μαζί με το λα ύφεση. Μετά έχουμε το μη ύφεση μαζί με το σολ. Και μετά έχουμε το ρε μαζί με το φα και το ντο μαζί με το μη ύφεση. Εντάξει, πάμε να το δούμε άλλη μια φορά. Αυτές είναι οι έκτες μας στον δρόμο αρμονικό μινόρε, συγκεκριμένα στον ντο αρμονικό μινόρε. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας αρέσουν τα βίντεο κάντε like και subscribe και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά!